Παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο και σήμερα θα παίξουμε FIFA. Και πιστεύω πως θα κερδίσω. Πάμε προπονησούλα. Έτσι, όπα ρε, πήγε πολύ φάλτση. Πάμε. Όχι, το έβαλα πολύ δύναμη, θα βγει έξω πάλι. Ω, μπήκε. Αλλά αυτό θα μπει. Όχι. Μπήκε. Οκ, ξεκινάμε. Well, they love their big football occasions here, and this is going to be one big party, I think, for one team or the other. And we are about to broadcast for you the Copa Brasileira final. It's not a featured game today. And let's go Paranaense against Sao Paulo. Έχουν οι αντίπαλοι την μπάλα. Ωραία. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Superb shimmy there. When you want a player to beat a defender in a one-on-one, he is that boy. Πάμε, το έχουμε. Lovely one-touch football. Ωραία. Καλή αρχή, καλή. Τι κάνει αυτός, γιατί δεν κουνιάται. Κάποιο κόλπο θα πούμε. Όχι ρε. Όχι ρε. Μέσα την μπάλα. Δεν πειράζει. Όλα τα έχω. Ωραία. The opposition back off, they could be in trouble. And the ball gets to here. Here's the shot. Great work by the keeper. Όχι ρε. Ωραία. Δεν πειράζει, έχουμε την μπαλά μας. Ωραία, πάμε. Όχι ρε. Τι κάνω, έπρεπε να κάνω σούτ ρε. Πάμε. Όχι, τι έγινε μόλις τώρα ρε φίλε. Όχι ρε. Μου κάνουν επίθεση. Οπα. Έχουμε μπάλα. Πήγε. Άρα τώρα ναι. Γκολ! Άντε γεια ρε! Σου! Παιδιά, πείτε μου κάτω στα σχόλια. Τι προτιμάτε, Μέση ή Ρονάλντο? Και η φάση είναι η καλύτερη. Και γκολ! Ρε, τι είμαι εγώ, παικταράς. Σε ποιο το βάλα, σε ποιο... Πώς κάτω, πάμε. Ωραία, συνεχίζουμε. Πάμε χαλαρά. Σιγά τώρα. Τι έχουμε να χάσουμε. Ούτως όλες μπορεί και να κερδίσουμε. Αλλά πάμε μπροστά, επίθεση. Γκολάρα! Πόρ φίλε! Άντε γεια! Άντε γεια! 2-0 στο 25. Άντε γεια! Πάμε λίγο.
But he doesn't care now. He's loving that goal. He can take possession in his own half. Οκ. Όπα. Όπα, παπά, παπά, παπά. But he's shut off now. Ρε φίλε, τι είμαι εγώ, τρίτο γκολ στο 29. Τι είμαι εγώ ρε, θεός είμαι, θεός. Δεν παίζομαι φίλε. Δεν παίζομαι. Τι να δω τη φάση. 3-0 νικάω. Yeah, a bit of a collector's Γι' αυτό ήρθα αποφασισμένος. This is an important one. Ωχ, μπράβο μου, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ωχ. Προσπαθούν τώρα να μου πάρουν την μπάλα για να βάλουν γκολ, αλλά δεν θα τα καταφέρουν. Γιατί άμα τι θέλετε είμαι πολύ καλός. Getting set at the corner. Κόουνε. Οκ, πάμε. Γκολ, όχι ρε. Proper clearance. Έλα, όχι ρε. Danger zone. Ο τύπος είπε να περπατήσει. Ο δικός μου, ο τύπος, όχι ρε. Ωραίο. Μπράβο Φεδόν. Μπράβο Φεδόν. Καλά την παίζεις, την μπάλα. Όχι ρε, έλα. They thought they were in, but the flag has gone up. Δεν ήταν η στιγμή μου. Όχι ρε. Side κιόλας. That's a good challenge. Πάμε, το έχω. Όχι ρε. Όχι ρε. Όχι ρε, τι μου έπαιξε αυτός. Για να το κάνω tackling. Και δεν... That will be a free kick. Φάουλ. Ναι, φάουλ. Τι έγινε. Όχι, είπε να κάνει κι αυτό στη στιγμή του, δεν τα κατάφερε. Όχι. Wasteful pass, unforced Ρε, error. όλο πάω να κάνω μια ωραία φάση να δώσω πάσα και να πάω μέσα να χωθώ, αλλά τίποτα. Ball now under control. Όταν πάω να το κάνω γίνεται άλλα Himself και down άλλα. the pitch. Της Παρασκευής στο γάλα. Face the prize again now. Πολύ ψηλό. Oh, could have been the Πολύ hat-trick ψηλό. for him there, and he probably deserves one too. We'd have fancied him, wouldn't you? Because he's Δεν been πλησιάζουν playing πολύ so well, finishing στην well, περιοχή but μου. that was a bit of a blot. It's a Όχι bad ρε, pass. του έδωσα πάσα. Send it straight to the opposition. Όχι ρε, δεν πρέπει να κάνω. Ωραία. Πάμε, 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 γκολ! Έλα ρε φίλε, τι είμαι εγώ, δεν παίζω με 4-0 στο πρώτο ημίχρονο. 4-0 στο πρώτο ημίχρονο. Δεν παίζομαι. Φίλε, μιλάμε, είμαι παικταράς. They're looking for more, a corner. Μπορεί να το πάω και 7 ή 10. Ποτέ δεν ξέρεις. Οπα, οπα. Τι. Α, τελείωσε. Almost there, they will feel. Half-time Δεν in μπορώ this να second περιμένω. leg. Ahead on Αν Aston. μου έρχεται άγχος. Well, the Μήπως referee has μου brought βάλουν to γκολ. end what has been a very surprising first Πάμε, half. πάμε, πάμε. Τι έγινε. Τι έχουμε να χάσουμε. Πάμε, σέντρα. Very, very good quality first 45 minutes in the final of the Copa Brasileira. And let's see what the second half brings. It could be a very... Shots on here. Πήγε για γκολ, ρε φίλε. Όχι ρε. Όχι ρε. He's got that through clever reading of the game, intercepting and getting possession back for his team. Πάμε, πάμε, wow. Πάω από το πλάι. Α, ναι, και παιδιά, σήμερα είναι αλλαγή του χρόνου. Καλά Χριστούγεννα σε όλους, χρόνια πολλά. Όπα. Κάντε όλοι like και subscribe στο κανάλι Λίτη 10α. He's put it away. Τι σας ζητάω, ένα like και ένα subscribe.
Και στο 52 γκολ. Ωραία. 5-0. Τη σκίζω δίχτυα. 5-0 and the game underway again. Όπα ρε, αυτός είπε να μου την παίξει. Όπα. That is a cheap piece of play to give the ball away like that. Όχι ρε, τι έγινε. Here's an opportunity. Πάσα. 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 Όχι ρε. They've lost the ball. Που. You can tell he knows the game. He had a sixth sense there to get to the right Θέλει να δώσει position. πασάρα Hit the ball. και την έδωσε σε και λίγο, τόσο, τόσο. Bring on a fresh player now. Τι είναι τόσο, τίποτα. Αλλά έχουμε κόρνερ. Πάμε. Όχι ρε, ήταν για γκολάρα αυτό. Here's a replay again of the goal. Weak contact on the ball. Out είναι. Αυτό θα έδωσε πάσα. They tried to keep it, but they haven't been able to do that. Όχι ρε. Ναι. Όχι ρε φίλε. Τι να κάνω αφού περπατάει σαν την κότα. Περπατάει σαν μια κότα. Δηλαδή θα μου τα πρίξει. Αν περπατάει σαν κότα. Τι προσπαθεί να κάνει σουτ που δεν μπορεί. That's good support as they build this attack. Πάμε. Just saw the opponent off his Κούπα stride. Βραζίλια. Βραζιλία. Όχι ρε, πού έδωσα πάσα. Change his feet. Για τι κόλπο ήταν αυτό που έκανε. Ρε φίλε. Όχι γιατί να... Όχι ρε, δεν... Οκ. Τι γίνεται ρε. Κανένας παίκτης δεν λέει να πάρει την μπάλα. Κανένας. Γιατί με φοβούνται. Ναι. Βγήκε ρε. Τι Opportunity. πόσο γραμμή παίζει να πήγε. And now he's looking for some support. Έλα βάλτο. Δεν με νοιάζει, βάλτο. Δεν μπορεί να το βάλει. That's a shot off the mark. Δηλαδή τον αφήνω και να το βάλει, αλλά δεν το βάζει. And the manager's decided. Πρόβλημα υπάρχει. Personnel. Μπορεί. Εντάξει, καλά. Εντάξει, χαίρομαι πολύ. Πρόβλημα θα υπάρχει. Όχι ρε, μου πήρε την μπάλα. Την μπαλάρα μου. Στην καλή μου τη στιγμή. This could be a chance. Έλα, αυτό είναι γκολ. Πάρτε το δικαιούμαι. Δεν το δικαιούμαι. Να πούμε ότι δεν το δικαιούμουν, αλλά το δικαιούμαι σε 77. Πώς κάνουν έτσι, μαλλοντόροι. Well, the match a long time over here. 6-0 now. Θα προσπαθήσω να τους αφήσουν να μου βάλουν έστω ένα γκολ. Έλα, το έχουνε. Δεν κουνιάμαι πραγματικά. Το χειριστήριο εδώ είναι. Δεν κουνιάμαι πραγματικά. Τα χέρια μου, να, εδώ είναι τα χέρια. This might be it. Έλα, δεν βλέπω καν τη βάση. Είμαι... τώρα πρέπει να κουνεί... Πάρε πάσα. Όχι ρε. Να το βγάλω έξω. Όχι, δεν μπορώ να το βγάλω ούτε έξω. Να το βγάλω τώρα, σου πω. Ναι! Να φύγω όσο πιο μακριά μπορώ από την μπάλα. Και κάποιες φορές δεν με αφήνουν να δώσω στους αντίπαλους πάσα. Έλα, δεν πάω πάνω του.
Κυριολεκτικά, να, το χειριστήριο εδώ, τα χέρια μου εδώ, να. Έλα, βάλτο για μένα, βάλτο! Τι κάνει ο άνθρωπος, τι στο καλό. Ωραία, δεν γίνεται, δεν βάζουν και μόνοι τους, θα βάλω εγώ 100 γκολ. 100 γκολ. Και δεν με νοιάζει. Χάρη τους έκανα, τα χάσαν μόνοι τους. Ναι, 100 γκολ αφήστε το, μπορεί για 7-8. Είμαστε στο 85 κιόλας. Εντάξει, σιγά. Γεια σας παιδιά, το κλείνω το βίντεο, ούτως ή άλλως τι θα γίνει. Κάντε like και subscribe κανάλι Νίκη 10α. Γεια σας.